Γεια σας και καλώς ήρθατε στο κανάλι του Τζιμάκη. Σε αυτό το βίντεο θα σας δείξω έναν αναλυτικό οδηγό με βίντεο και φωτογραφίες για το πώς να τοποθετήσετε εύκολα ένα μηχανισμό αέρος στο καζανάκι της λεκάνης αλλά και αντικατάστασης του φλωτέρ. Θα σας δείξω επίσης τον τρόπο λειτουργίας του μηχανισμού και του φλωτέρ και πόσο εύκολα και οικονομικά μπορείτε από μόνοι σας να το φτιάξετε σε περίπτωση που χαλάσει. Για αρχή πάμε να κάνουμε ένα unboxing, να δούμε τι περιέχει η σακούλα του μηχανισμού μέσα. Βγάζω για αρχή τα πράγματα και θα σας εξηγήσω στη συνέχεια τι δουλειά κάνει το καθένα. Έχει διάφορα λαστιχάκια εδώ. Θα τα δούμε αναλυτικά. Λοιπόν, ξεκινώντας, θα δούμε πρώτα το φλωτέρ, το οποίο είναι το πιο απλό σε σχέση με το μηχανισμό. Λοιπόν, το φλωτέρ αποτελείται από το κυρίως μέρος. Στο σημείο αυτό βιδώνουμε τη φούσκα, η οποία είναι γεμάτη με κενό αέρος, και όταν το νερό σηκώνεται και η φούσκα και κλείνει το μηχανισμό από το φλωτέρ, ώστε να μην βγάζει άλλο νερό μέσα στο καζανάκι. Τη βιδώνουμε σε αυτό το σημείο εδώ που σας δείχνω. Ως προς το πόσο νερό θα πιάσει το καζανάκι, το ρυθμίζουμε από αυτό εδώ το άγκιστρο. Έχει κάποια δοντάκια εδώ, βιδώνοντάς το, πάει πάνω κάτω, έτσι. Το ρυθμίζουμε. Ανάλογα πόσο πάνω το σηκώνουμε, τόσο νερό περισσότερο θα πιάσει το καζανάκι. Αν το κατεβάσουμε προς τα κάτω, έτσι, θα πιάσει λιγότερο νερό και το ρυθμίζουμε. Λοιπόν, στο σημείο αυτό τώρα τοποθετούμε το λαστιχάκι αυτό, το κονικό, με την πατούρα αυτή που βλέπετε προς τη μέσα μεριά. Προς τα έξω θέλουμε το κονικό, έτσι, για να μπει στην τρύπα από το καζανάκι μαζί με τη βίδα. Λοιπόν, μαζί με τη βίδα, και θα έρθει και θα σφίξει και θα εφαρμόσει και δεν θα χάνει νερό από το καζανάκι προς τα έξω. Λοιπόν, το φλωτέρ μας είναι αυτό εδώ που βλέπετε. Δηλαδή, τοποθετούμε το λαστιχάκι το κονικό με τον τρόπο που σας είπα. Θα το περάσουμε στην ειδική τρύπα που έχει για το φλωτέρ και θα φέρουμε το παξιμάδι του απ' έξω, θα το σφίξουμε αρκετά καλά και είμαστε έτοιμοι από το φλωτέρ. Έχουμε και αυτό το λαστιχάκι, το οποίο το βάζουμε στο σημείο αυτό. Μέχρι τέρμα μέσα θα πάει το λάστιχο, ώστε όταν το νερό εισέρχεται στο καζανάκι να μην κάνει θόρυβο. Αυτό το δυνατό που ακούτε, όταν βάζουμε το λαστιχάκι δεν κάνει θόρυβο. Γι' αυτό το λόγο το έχουν εφεύρει. Λοιπόν, όσο αφορά το φλωτέρ, αυτά είχα να σας δείξω. Θα το τοποθετήσουμε κιόλας για να το δείτε αναλυτικά πώς πάει. Ας δούμε τώρα το μηχανισμό. Από τι αποτελείται ο μηχανισμός για το καζανάκι μας και πώς λειτουργεί και τον τρόπο λειτουργίας του. Λοιπόν, ο μηχανισμός, το κυρίως μέρος του είναι αυτός εδώ. Αυτό εδώ το κομμάτι μπαίνει μέσα στην τρύπα στο καζανάκι που φεύγει το νερό για να πέσει στη λεκάνη. Αυτός εδώ ο σωλήνας που βλέπετε είναι η υπερχείληση. Και ποια είναι η δουλειά του? Η δουλειά του είναι σε περίπτωση που μας χαλάσει το φλωτέρ και δεν κόβει, όταν λέμε δεν κόβει, δηλαδή δεν σταματάει να βγάζει νερό για κάποιο πρόβλημα, έχει και αυτό ένα λαστιχάκι εδώ μέσα το οποίο μπορεί να έχει χαλάσει. Όταν το νερό φτάσει σε αυτό το σημείο που είναι η τρύπα, θα πέσει μέσα το νερό και θα βγει και θα πέσει μέσα στη λεκάνη. Δηλαδή συνεχόμενα όσο νερό φεύγει από το φλωτέρ θα πέφτει στην υπερχείληση και θα χύνεται μέσα στη λεκάνη, για να μην χυθεί έξω από το καζανάκι και πέσει στο πάτωμα και τρέχουν τα νερά μες στο σπίτι. Έτσι. Το έχουν εφεύρει και αυτό. Λοιπόν, αυτός εδώ ο μηχανισμός, ξεβιδώνοντας αυτή εδώ τη βίδα που σας δείχνω,
έχει ένα σωλήνα εσωτερικό το οποίο το μεγαλώνουμε και το πάμε μέχρι, εντάξει, δεν θα το σηκώσουμε και ψηλά να βγει το νερό πρώτα από το καπάκι του, από το καζανάκι. Έτσι, το ρυθμίζουμε ανάλογα πόσο ψηλό είναι το καζανάκι. Έτσι. Όσο πιο χαμηλά είναι, τόσο καλύτερα. Λοιπόν, πάνω εδώ στο κέντρο θα βιδώσουμε αυτήν εδώ τη βίδα. Στρίβοντάς το και από εδώ μπορούμε να το σφίξουμε. Δεν χρειάζεται να το πιάσουμε από το μέσα μέρος. Λοιπόν, αυτήν την τερματίζουμε, δηλαδή εκεί. Δεν το σφίγγουμε πάρα πολύ, είναι πλαστικά τα μέρη, μπορούν να σπάσουν πάρα πολύ εύκολα. Το σφίγγουμε τόσο όσο. Λοιπόν, αυτό εδώ έχει αυτό το λάστιχο, το οποίο είναι κονικό και με το βάρος του έρχεται και το βάρος του νερού έρχεται και σφραγίζει και δεν επιτρέπει τη διέλευση του νερού μέσα στο κέντρο από το πλαστικό, ώστε να πέσει μέσα στη λεκάνη. Όταν το λάστιχο αυτό σφραγίσει, το καζανάκι μας θα αρχίσει να μαζεύει νερό, αλλά δεν θα πέφτουμε στη λεκάνη. Λοιπόν, αυτό είναι, το αφήνουμε για λίγο το κάτω μέρος. Αυτό εδώ είναι στο πάνω μέρος πάει, αυτό το μπουτόν που πατάμε, που βλέπετε στο πάνω μέρος. Λοιπόν, εδώ πέρα τα ξεβιδώνω λίγο για να τα δείτε. Θα περάσουμε στην τρύπα από το καζανάκι στο πάνω μέρος που έχουμε. Από το κάτω μέρος θα βιδώσουμε αυτό εδώ το πλαστικό που βλέπετε, ώστε να έρθει και να σφίξει. Το σφίγγουμε αρκετά καλά. Όχι πολύ όμως για να το σπάσουμε, έτσι. Λοιπόν, τοποθετούμε αυτό εδώ μέσα και φέρνουμε το μηχανισμό αυτόν και τον βιδώνουμε σε αυτήν εδώ τη βίδα που σας δείχνω. Αφού το βιδώσουμε αρκετά καλά από το κάτω μέρος, παίρνουμε αυτό εδώ το μηχανισμό και το πιέζουμε ώστε να κάνει ένα κλικ. Αυτό απλά έρχεται και εφάπτεται. Δεν βγαίνει τώρα, δεν πέφτει, βλέπετε. Λοιπόν, τώρα στο μηχανισμό αυτό το λάστιχο που βλέπετε θα πάει και θα πατήσει πάνω στη λεκάνη. Και πάνω σε αυτό θα πατήσει ο μηχανισμός αυτός, αφού τον έχουμε βιδώσει πρώτα στο καζανάκι μας. Πώς το βιδώνουμε? Παίρνουμε το λάστιχο αυτό εδώ το κονικό που σας δείχνω και το περνάμε το κεφάλι του να έρθει και να εφαρμόσει στην πατούρα αυτή εδώ που βλέπετε. Εδώ, είμαστε έτοιμοι σε αυτό το σημείο. Το περνάμε στην τρύπα που έχει το καζανάκι και παίρνουμε αυτήν εδώ την πλαστική ροδέλα, την περνάμε από το κάτω μέρος από το καζανάκι, έτσι, και παίρνουμε και αυτήν εδώ την πλαστική βίδα, βάζουμε την πλαστική βίδα και το σφίγγουμε αρκετά καλά. Όχι να το σπάσουμε, έτσι, το σφίγγουμε. Θέλουμε να εφαρμόσει, να μην βγάζει νερά από το καζανάκι προς τα κάτω. Αφού το έχουμε βιδώσει αυτό αρκετά καλά, θα έρθει και θα πατήσει το βιδωμένο κομμάτι σε αυτό εδώ το λάστιχο μέσα, έτσι. Και στην ουσία αυτό το λάστιχο είναι ενδιάμεσα από το καζανάκι με τη λεκάνη. Πώς θα σφίξει αυτό το λάστιχο τώρα για να μην χάνει νερά το καζανάκι και η λεκάνη? Είναι αυτές εδώ οι βίδες, έτσι. Να σας τις ανοίξω λίγο να σας τις δείξω πώς πάνε. Περνάμε μία πλαστική ροδέλα. Στη συνέχεια περνάμε το κονικό κομμάτι προς τα κάτω
και έρχεται και πατάει στην πλαστική ροδέλα πάνω. Έτσι. Δείτε το και στη φωτογραφία. Το ίδιο κάνουμε και στο δεύτερο. Περνάμε πρώτα την πλαστική ροδέλα και στη συνέχεια το κονικό προς τα κάτω και το ίσιο κομμάτι έρχεται και πατάει πάνω στο πλαστικό. Το περνάμε μέσα από τις δύο τρύπες αυτές που σας δείχνω στο καζανάκι και στην ουσία από κάτω έχουμε άλλες δύο πλαστικές ροδέλες και τις βίδες τους. Οπότε από το κάτω μέρος θα περάσουμε την πλαστική ροδέλα, εδώ είναι το καζανάκι μας στη μέση και θα βάλουμε και τη μία βίδα και θα το σφίξουμε. Θα το σφίξουμε τόσο λίγο δεξιά, λίγο αριστερά, ώστε αυτό εδώ το λάστιχο να μην χάνει. Έτσι. Δεν το σφίγγουμε πάρα πολύ, γιατί υπάρχει περίπτωση να σπάσουμε το καζανάκι. Είναι το καζανάκι από πορσελάνη, άμα πιεστεί λίγο παραπάνω σπάει. Λοιπόν, ο τελικός μηχανισμός στο καζανάκι μας, αφού κάνουμε όλα αυτά, θα γίνει αφού τοποθετήσουμε αυτό εδώ το λάστιχο σε αυτήν εδώ την υποδοχή. Θα το τοποθετήσουμε τέρμα μέσα, ώστε να έρθει να πατήσει στο πάνω μέρος όπως σας δείχνω στις φωτογραφίες. Είναι σημαντικό αυτό, γιατί εάν δεν το τοποθετήσουμε τέρμα μέσα υπάρχει περίπτωση να χάνει τον αέρα εδώ που θα πιέζουμε και να μην δουλεύει ο μηχανισμός σωστά. Μην ξεχνάτε ότι αυτός είναι ένας μηχανισμός αέρος για καζανάκια, έτσι. Δηλαδή δουλεύει με τον αέρα. Πώς δουλεύει? Τώρα δεν το έχω τοποθετήσει μέσα, το έχω τοποθετήσει λίγο για να σας δείξω, έτσι. Λοιπόν, πώς δουλεύει? Πατώντας τον μπουτόν εμείς εδώ, ο μηχανισμός αυτός εδώ, όπως βλέπετε, σηκώνεται. Όταν σηκώνεται, φεύγει το νερό που έχει μαζέψει μέχρι αυτό το σημείο εδώ πέρα που είναι η στάθμη, θα το ρυθμίσουμε εμείς σύμφωνα με το φλωτέρ μας, θα σας δείξω συνέχεια πώς. Και φεύγει το νερό μέσα στην υποδοχή και χύνεται μέσα στη λεκάνη. Όταν το νερό μας τελειώσει, αυτός ο μηχανισμός θα έρθει και θα κάτσει προς τα κάτω και θα σφραγίσει ώστε να πιάσει πάλι από την αρχή καινούριο νερό μέσω του φλωτέρ. Το φλωτέρ δίνει νερό, η δουλειά του είναι να ρίχνει νερό μέσα στο καζανάκι μας και η φούσκα, μέσω της φούσκας σταματάει να ρίχνει νερό και αφού έχουμε πιάσει νερό μέσα στο καζανάκι μας, πατάμε το μηχανισμό, φεύγει το νερό και πάλι από την αρχή. Αυτό λίγο πολύ είναι η λειτουργία του μηχανισμού αέρος για καζανάκια. Πάμε να το τοποθετήσουμε τώρα. Ξεκινώντας, κλείνουμε το διακόπτη παροχής του νερού που πηγαίνει στο φλωτέρ στο καζανάκι. Στη συνέχεια, για να τοποθετήσουμε το μηχανισμό μας, θα πρέπει να ξεβιδώσουμε τις δύο βίδες στήριξης που σας έδειξα και πριν. Είναι αυτές εδώ. Για να το κάνουμε αυτό, θα πρέπει πρώτα απ' όλα να αδειάσουμε το νερό που υπάρχει ήδη μέσα στο καζανάκι και στη συνέχεια να ξεβιδώσουμε τις βίδες και να τις αφαιρέσουμε. Πάμε να το δούμε. Αφαιρούμε το καπάκι από το καζανάκι. Αφαιρούμε τον παλιό μηχανισμό, στρίβοντας τον προς τα αριστερά μισή στροφή και τραβώντας τον προς τα πάνω, τον αφαιρούμε. Δεξιά και αριστερά από το μηχανισμό βλέπουμε τις δύο βίδες στήριξης. Με τη βοήθεια ενός σταυροκατσάβιδου κρατάμε κόντρα από το πάνω μέρος και από το κάτω μέρος ξεβιδώνουμε την πλαστική βίδα που βλέπετε. Κάνουμε το ίδιο και από αριστερά και αφού έχουμε ξεβιδώσει και από τις δύο πλευρές τις πλαστικές βίδες, τότε σηκώνουμε προς τα πάνω το καζανάκι και το τοποθετούμε στα πλάγια πάνω στο καπάκι στη λεκάνη. Στο σημείο αυτό θα ξεβιδώσουμε το σπιράλ που μεταφέρει νερό στο καζανάκι μας με τη βοήθεια μιας μικρής τσιμπίδας. Κρατάμε ελαφρά το παλιό φλωτέρ και στρίβουμε προς τα αριστερά την τσιμπίδα μας, αφαιρούμε το σπιράλ
Στη συνέχεια, με τη βοήθεια της τσιμπίδας μας πάλι, ξεβιδώνουμε την πλαστική βίδα συγκράτησης του παλιού φλοτέρ και αφαιρούμε το παλιό φλοτέρ. Αφαιρούμε το παλιό λάστιχο που ήταν ανάμεσα στο καζανάκι και τη λεκάνη και στη συνέχεια ξεβιδώνουμε την παλαιά βίδα συγκράτησης του μηχανισμού. Εάν δεν ξεβιδώνει η βίδα στο σημείο αυτό με το χέρι, χρησιμοποιούμε μια μεγαλύτερη τσιμπίδα. Υπάρχει και ειδικό κλειδί για αυτή τη βίδα, αλλά εγώ δεν το έχω. Αφού αφαιρέσουμε τον παλιό μηχανισμό, τοποθετούμε τον καινούριο, στη συνέχεια βάζουμε τη ροδέλα όπως σας έδειξα και στη συνέχεια βιδώνουμε την πλαστική βίδα. Κρατάμε κόντρα από τη μέσα μεριά με το άλλο μας χέρι και αφού τερματίσει η βίδα, δίνουμε μισή στροφή ακόμα με την τσιμπίδα μας. Όπως σας είπα, δεν πιέζουμε πολύ τα πλαστικά μέρη, υπάρχει περίπτωση να σπάσουν. Στη συνέχεια παίρνουμε το φλοτέρ μας, το περνάμε από τη μέσα μεριά προς τα έξω και βιδώνουμε την πλαστική βίδα στήριξης. Στη συνέχεια τοποθετούμε το λάστιχο που βλέπετε πάνω στη λεκάνη. Βιδώνουμε το σπιράλ παροχής νερού στο φλοτέρ, στρίβοντάς το προς τα δεξιά. Έχει λάστιχο εσωτερικά, όπως βλέπετε, οπότε το σφίγγουμε με το χέρι μας όσο πάει. Προσέχουμε να μην μας στρίψει το λάστιχο και στη συνέχεια το σφίγγουμε και με την τσιμπίδα μας και είμαστε έτοιμοι. Στη συνέχεια τοποθετούμε το καζανάκι κάθετα πάνω στο λάστιχο που έχουμε τοποθετήσει πάνω στη λεκάνη και φροντίζουμε να φαίνονται οι δύο τρύπες στήριξης κενές, είναι αυτές που σας δείχνω, ώστε να περάσουμε τις βίδες στήριξης μέσα. Εάν δεν περνάνε, τότε το κουνάμε λίγο δεξιά, λίγο αριστερά το καζανάκι, ώστε να περάσουν. Στη συνέχεια με το σταυροκατσάβιδο κρατάμε κόντρα και στη συνέχεια περνάμε την πλαστική ροδέλα από κάτω και μετά την πλαστική βίδα και το βιδώνουμε. Κάνουμε το ίδιο και από αριστερά. Βιδώνουμε λίγο τη μία βίδα και λίγο την άλλη και ελέγχουμε τοποθετώντας το αλφάδι μας εάν το καζανάκι μας έχει βιδωθεί στα ίσια. Στη συνέχεια τοποθετούμε το λαστιχάκι στο μηχανισμό και στο μπουτόν και ανοίγουμε το νερό και ελέγχουμε πριν κλείσουμε το καπάκι εάν ο μηχανισμός μας λειτουργεί σωστά.
Βλέπετε εδώ πως σηκώνεται η φούσκα όσο η στάθμη του νερού στο καζανάκι ανεβαίνει. Στο σημείο αυτό το φλωτέρ σταμάτησε να ρίχνει νερό στο καζανάκι. Πατώντας τον μπουτόν εμείς τώρα, αδειάζει το καζανάκι με το νερό και πέφτει μέσα στη λεκάνη και πάλι από την αρχή. Παρατηρούμε στο σημείο αυτό ότι το καζανάκι δεν είναι σταθερό επειδή δεν πατάει στον τοίχο. Θα τοποθετήσουμε ένα κομμάτι φελιζόλ για να το σταθεροποιήσουμε. Και τέλος, μας έχει μείνει να τοποθετήσουμε το καπάκι. Ξεβιδώνουμε τον παλιό μηχανισμό, ξεβιδώνοντας αυτή εδώ τη βίδα που σας δείχνω. Και τοποθετούμε το καινούριο, βιδώνοντας αυτή εδώ τη βίδα. Τη σφίγγουμε, όχι πάρα πολύ γιατί είναι πλαστικό και μπορεί να σπάσει. Στη συνέχεια βιδώνουμε αυτό το μηχανισμό στο κέντρο. Και τέλος, από πάνω τοποθετούμε, όπως σας εξήγησα, το καπάκι κάνοντας ένα απλό κλικ. Στη συνέχεια θα τοποθετήσουμε το λάστιχο μέχρι τέρμα, όπως σας έχω δείξει. Και είμαστε έτοιμοι. Κλείνοντας, θα ήθελα να σας πω πως αυτός είναι ένας μηχανισμός απλός στη λειτουργία του. Το μόνο που μπορεί να χαλάσει είναι αυτά τα τρία λαστιχάκια που σας δείχνω. Ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε το βίντεο μου. Θα τα πούμε σε επόμενα βίντεο. Έως τότε, γεια σας!